διαφορές μεταξύ ενοικιαστών και ιδιοκτητών είναι συνηθισμένες και συχνά παρουσιάζονται στο ENCAT. Τις χειρίζεται το τμήμα καταναλωτών και εμπορικών υποθέσεων του δικαστηρίου και συνήθως αφορούν σε εγγυήσεις μισθώσεων, επισκευές στο μισθωμένο ακίνητο, ενίκιο που δεν έχει καταβληθεί ή τερματισμό της μίσθωσης, έξωση. Στο παρακάτω σενάριο, η Link, μια ιδιοκτήτρια, έχει πάει τον ενοικιαστή της στο ENCAT για να προσπαθήσει να εισπράξει απλήρωτα ενίκια 8 εβδομάδων. Ο ενοικιαστής εξακολουθεί να ζει στο ακίνητο, αλλά η Link αντιμετωπίζει οικονομικές δυσκολίες χωρίς το εισόδημα του ενοικίου. Η Link ήταν η ιδιοκτήτρια διαμερίσματος ενός υπνοδωματίου σε εσωτερικό προάστιο του Σίδνεϊ, το οποίο ενοίκιαζε μέσω ενός τοπικού κτηματομεσίτη. Ο ενοικιαστής της, ο Τζόσουα, δεν είχε πληρώσει νίκη για 8 εβδομάδες και αρνιόταν να απαντήσει σε κλήσεις, μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και επιστολές του κτηματομεσίτη. Η Link προσπάθησε να επισκεφτεί το ακίνητο 2 φορές, αλλά ο Τζόσουα δεν άνοιξε την πόρτα. Έτσι η Link έστειλε στον Τζόσουα ειδοποίηση έξωσης για να τερματίσει τη μίσθωσή του. Η Link στη συνέχεια έκανε μία αίτηση μέσω διαδικτύου στο ENCAT για να κάνει έξωση στον Τζόσουα, επειδή δεν πλήρωνε τον νίκη του. Θα μπορούσε να στείλει την αίτηση μέσω ταχυδρομείου ή να την παραδώσει στο δικαστήριο αυτοπροσώπως, αλλά επέλεξε να συμπληρώσει την αίτησή της μέσω διαδικτύου, επειδή έτσι γλίτωσε χρόνο. Όταν το ENCAT έλαβε την αίτηση της Link, η υπόθεσή της παραπέμφθηκε για συμβιβασμό και ακροαματική διαδικασία ομαδικής λίστας. Ο συμβιβασμός είναι μια διαδικασία όπου τα δύο μέρη προσπαθούν να επιλύσουν τη διαφορά τους μεταξύ τους με ανεπίσημο τρόπο. Έτσι μπορεί να αποφευχθεί η ανάγκη πραγματοποίησης μιας κανονικής ακροαματικής διαδικασίας. Η ακροαματική διαδικασία ομαδικής λίστας είναι μια σειρά από διαφορετικές υποθέσεις που αντιμετωπίζονται κατά τη διάρκεια της ίδιας συνεδρίασης. Το δικαστήριο ταχυδρόμησε στον Τζόσουα ειδοποίηση για ακρόαση για να τον ενημερώσει για την επικείμενη προσφυγή εναντίον του. Η προκήρυξη απεστάλλει με αντίγραφο του εντύπου της αίτησης και αντίγραφο της σύμβασης μίσθωσής του, την οποία η Link είχε επισυνάψει στην αίτησή της. Η Link επίσης δέχτηκε μια ειδοποίηση για ακρόαση. Τόσο στην ειδοποίηση της Link, όσο και σε εκείνη του Τζόσουα, προτινόταν να συγκεντρωθούν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν τις υποθέσεις τους. Σε μια διαφορά μίσθωσης, αυτά τα αποδεικτικά στοιχεία μπορεί να περιλαμβάνουν αποδείξεις ενοικίου ή άλλα αρχεία μίσθωσης, μία αναφορά που να περιγράφει την κατάσταση του ακινήτου όταν ο ενοικιαστής το πρωτονοικίασε και τυχόν αναφορές που έχουν γίνει από τότε που μετακόμισε σε αυτό, ένα αντίγραφο της ειδοποίησης τερματισμού μίσθωσης, αντίγραφα όλων των επιστολών και μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου μεταξύ του ιδιοκτήτη ή κτηματομεσίτη και του ενοικιαστή, φωτογραφίες, αποδείξεις για εργασίες στο ακίνητο ενώ ο ενοικιαστής ήταν εκεί και μαρτυρικές καταθέσεις ή υπεύθυνες δηλώσεις από άλλους ανθρώπους που μπορεί να έχουν να πούν κάτι σχετικό με την υπόθεση. Από τον Τζόσουα και τη Link ζητήθηκε να φέρουν όλα τα στοιχεία τους για την ακρόαση, σε περίπτωση που χρειαζόταν να αναφερθούν σε κάτι. Τους είπαν επίσης ότι δεν χρειάζεται να φέρουν μάρτυρες. Αν μπορούσαν να οργανώσουν τα έγγραφά τους σε ένα ενιαίο φάκελο, θα είναι ευκολότερο να βρουν τα πράγματά τους κατά τη διάρκεια της ακρόασης. Ο Τζόσουα και η Link κλήθηκαν να βρίσκονται στο δικαστήριο τουλάχιστον 15 λεπτά πριν αρχίσει ο συμβιβασμός και ακρόαση για να βεβαιώσουν ότι ήταν έτοιμοι όταν θα άρχιζε. Η Link και ο Τζόσουα οδηγήθηκαν στην αίθουσα συνεδριάσεων, όπου η ακρόασή τους ήταν εισηγμένη σε μια σειρά από άλλες υποθέσεις σε μια ομαδική λίστα. Για το λόγο αυτό υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι που κάθονταν στην αίθουσα ακρόασης, οι οποίοι δεν είχαν να κάνουν τίποτα με την υπόθεσή τους. Τα μέλη του δικαστηρίου αποκαλούνται με το επώνυμό τους, οπότε το μέλος του δικαστηρίου ζήτησε από τα μέρη να την αποκαλούν κυρία Κιμ. Το μέλος του δικαστηρίου ζήτησε από τον Τζόσουα και τη Link να δοκιμάσουν να συμβιβαστούν πριν πραγματοποιηθεί η ακρόασή τους. Οδηγήθηκαν σε ένα χώρο έξω από την αίθουσα συνεδριάσεων, όπου μίλησαν για τις διαφορές τους, δείχνοντας ο ένας τον άλλον τα αποδεικτικά τους στοιχεία και προσπαθώντας να διαπραγματευτούν μια πιθανή λύση. Μερικές φορές ένας μεσολαβητής δικαστηρίου είναι διαθέσιμος για να βοηθήσει τα μέρη να καταλήξουν σε συμφωνία. Το μέλος του δικαστηρίου εξήγησε ότι αν ήταν σε θέση να καταλήξουν σε συμφωνία κατά τη διάρκεια του συμβιβασμού, τότε θα πρέπει να την καταγράψουν στο έντυπο συμβιβασμού που τους χορηγήθηκε. Στη συνέχεια θα επιστρέψουν στην αίθουσα ακρόασης με το γραπτό σχέδιο της συμφωνίας τους. Το μέλος θα ρωτήσει αν κατάλαβαν την συμφωνία και αν ήταν σύμφωνοι να την υπογράψουν. Αν ήταν δυνατόν, τότε η συμφωνία θα μετατρεπόταν σε μια νομικά δεσμευτική συνενετική απόφαση από το μέλος του δικαστηρίου. Δυστυχώς, ο Τζόσουα και η Link
δεν μπόρεσαν να καταλήξουν σε συμφωνία μεταξύ τους και έτσι η ακρόαση προχώρησε την ίδια ημέρα. Κατά την ακροαματική διαδικασία, η κυρία Κιμ εξήγησε τι θα συμβεί στην ακρόαση, ότι η Λινγκ, ως η αιτούσα, θα κληθεί να μιλήσει πρώτη, ακολουθούμενη από τον Τζόσουα, ο οποίος αναφέρεται ως ο εναγόμενος. Η κυρία Κιμ είπε ότι μπορεί να κάνει κάποιες ερωτήσεις κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης για να βεβαιωθεί ότι κατανόησε πλήρως τι έλεγαν. Εξήγησε επίσης ότι οι ακροάσεις μαγνητοφωνούνται. Η κυρία Κιμ διαπίστωσε ότι ο Τζόσουα μέχρι στιγμής είχε να πληρώσει ενοίκια 11 εβδομάδων. Κατά τη διάρκεια της κατάθεσης του, ο Τζόσουα είπε ότι ήταν σε απεργία πληρωμής ενοικίου, επειδή η Λινγκ δεν είχε προβεί σε επισκευές που ο ίδιος είχε ζητήσει. Αλλά είπε επίσης ότι δεν είχε πουθενά αλλού να πάει και προσφέρθηκε να πληρώσει στη Λινγκ $50 ανά 15ήμερο έναντι των μισθωμάτων που χρωστούσε. Η Λινγκ δήλωσε ότι είχε οικονομικά προβλήματα επειδή ο Τζόσουα δεν πλήρωνε τον νίκη του. Η κυρία Κιμ εξέτασε τα αποδεικτικά στοιχεία και της Λινγκ και του Τζόσουα. Διέταξε να τερματιστεί η σύμβαση μίσθωσης. Αυτό σήμαινε ότι ο Τζόσουα θα έπρεπε να εγκαταλείψει το ακίνητο. Αν αρνηθεί να φύγει, η Λινγκ θα μπορούσε να εκδώσει ένταλμα για να επανακτήσει το διαμέρισμα. Το ένταλμα προωθείται έπειτα στο γραφείο του σερίφη. Ο σερίφης θα μπορούσε να αναγκάσει τον Τζόσουα να φύγει. Ο Τζόσουα διατάχθηκε επίσης να πληρώσει $3.800 ληξιπρόθεσμο ενίκιο και να δίνει στη Λινγκ ένα ημερήσιο αντίτιμο για να μείνει στο διαμέρισμα μέχρι να φύγει. Αν ο Τζόσουα δεν καταβάλει τα χρήματα που χρωστάει, η Λινγκ μπορεί να ζητήσει να κατατεθεί πιστοποιημένη χρηματική απόφαση στο τοπικό δικαστήριο, ώστε να μπορέσει να ανακτήσει το ποσό αυτό. Η κυρία Κιμ εξήγησε ότι ένα εκτυπωμένο αντίγραφο των εντολών μπορεί να παραληφθεί αμέσως μετά από την ακρόαση. Σε αντίθετη περίπτωση θα μπορούσαν να αποσταλούν μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή να ταχυδρομηθούν εντός 5 ημερών από την ακρόαση. Η κυρία Κιμ εξήγησε επίσης ότι οι αποφάσεις που λαμβάνονται από το NCAT είναι νομικά δεσμευτικές. Αν εσείς ή κάποιος γνωστός σας έχετε πρόβλημα σχετικό με ενοικίαση που δεν μπορείτε να επιλύσετε μόνοι σας, το NCAT μπορεί να βοηθήσει. Ξεκινήστε διαβάζοντας σχετικά με τις υπηρεσίες του NCAT στο διαδίκτυο, στο www.ncat.nsw.gov.au και μετά μπορείτε να κάνετε αίτηση για να παραπεμφθεί η υπόθεσή σας στο δικαστήριο.